Αυτά. Ακόμα δεν έχω συνέλθει από την ίδια τόσες ώρες. Είμαι σε μια κατάσταση... Πάντως είσαι όμορφος. Άλλη ταινία που έχεις με το Λελένη. Αν το έχεις παρατηρήσει, μας έχεις εξαναγκάσει και ασχολούμαστε με άλλα πράγματα για να δεις εσύ αυτό που σ' αρέσει. Δεν βλέπει κανένας άλλος τηλεόραση. Εγώ έβαλα τον Δημήτρη να παίζει εδώ. Εγώ έβαλα την Νατάσα να παίζει εκεί. Όχι, εγώ αλλά έβαλα εσένα να ψάχνεις τα χαρτιά σου. Αφού δεν